Ξεκινάμε το πρώτο βίντεο που έχουμε το συμμαχητέ. Όλοι έχουμε από ένα συμμαχητή μέσα στην τάξη που μας πάει τα νεύρα και εμείς απλά καθόμαστε και τον ακούμε αντί να βουτήξουμε ένα θρανίο ή μια καρέκλα να τον πετάξουμε μέσα στη μάπα. Επίσης έχουμε και ένα συμμαχητή φίλο μας που όταν εμείς θα πάμε το λαταθώς θα έρθει και θα την χτυπήσει με όλη τη δύναμη για να ανοίξει και αυτό το κάνει μόνο και μόνο για να σπάσει τα νεύρα και για να γελάσει μαζί σου. Και εν τω μεταξύ, μόλις θα βγεις από την ταλέτα θα γελάσουν όλοι λες και σε ήταν γυμνό να την παίζεις. Δηλαδή, αν πάρω εγώ ένα φίλο μου και του πετάξω του βάλω το κεφάλι μέσα στα σκατά και τον βγάλω έξω, αυτό θα είναι αστείο, δεν το καταλαβαίνω. Επίσης, έχουμε και τους κάγκουρους φίλους μας που έχουν μηχανάκια που σίγουρα μόλις σχολάσουν θα κάνουν τις φιγούρες τους όπως θα μαρσάρουν για να ακουστούν πολλοί, θα κάνουν σούζ ή θα κάνουν το μάγκα επειδή αυτοί έχουν μηχανάκια ενώ οι άλλοι δεν έχουν. Δηλαδή, με το μόλις κάνει μια σούζα ένας φίλος και φάει ένα καπάκι, θα πεθάνουν όλοι στα γέλια, θα λιώσουν, ενώ αυτά κάθονται κάτω και θα κλαίνε. Αυτό είναι το βίντεο, κάντε like και subscribe, τα λέμε την επόμενη εβδομάδα.